Αγγλία, Βέλγιο, Ολλανδία, Γαλλία, Πορτογαλία, Ισπανία. Αυτές οι χώρες έχουν τμήμα marketing. Και η Ελλάδα, κύριε, δεν έχει. Γιατί? Η ελληνική παιδεία έχει ανάγκη από υπεύθυνη πρόταση. Αυτή δεν είναι υπεύθυνη πρόταση. Το marketing δεν μπορεί. Είναι ένα αντικείμενο το οποίο μπορεί να είναι σε μεταπτυχιακό επίπεδο, μπορεί να είναι 2-3 μαθήματα σε, αν θέλετε, προπτυχιακό επίπεδο, αλλά δεν μπορεί να κάνει ένα τμήμα γύρω από το marketing. Το marketing είναι επιστήμη, όχι κατεύθυνση. Στηρίξτε την προσπάθειά μας να διατηρήσουμε τμήματα με ιστορία 40 ετών. Υποστηρίξτε μας υπογράφοντας στο www.mukutu.teife.gr και στο www.marketingclub.gr.